Μία σύντομη παρουσίαση από το Panasonic Toughbook CF29. Εδώ βλέπετε τα λάπτοπ. Έχουμε παρέα τους ήχους του μετρό. Το κάσωμα είναι από ειδικό μείγμα μαγκανίου και αντέχει πάρα πολλές χτυπήματα και πτώσεις. Και ας κάνουμε εδώ μια ανατομία. Εδώ είναι ο σκληρός δίσκος. Εδώ πέρα είναι το PCI slot. Εδώ έχει διάφορες θύρες, καλώδια δικτύου USB, τροφοδοτικά. Για καρτούλες μνήμης. Η μπαταρία. Και εδώ είναι το DVD του. Από την πίσω πλευρά έχει διάφορες άλλες θύρες για XP, PCA και άλλο USB, ακουστικά και ένα αρσενικό PCA ακόμα εδώ. Λοιπόν, να το βάλουμε λίγο μπρος. Τα λάπτοπ είναι σε άριστη κατάσταση, ελαφρώς μεταχειρισμένα. Από εδώ ανοίγει. Έχουν πάνω τα Windows XP με τη γνήσια άδεια χρήσης, 1 GB RAM 60 σκληρό και 1,4 σελήνο επεξεργαστή. Πιάνει την κεραία, τα δείξαμε, ασύρματα δίκτυα. Έχει Bluetooth καθώς και οθόνη αφής. Αυτό λίγο να δούμε. Για να παιδί μου. Εδώ έχει διαδίκτυο. Τώρα είναι λίγο δύσκολο και κάμερα να τραβάω και να σας δείχνω. Ενεργοποιήσαμε, απενεργοποιούμε. Αυτή ήταν η παρουσίαση του Panasonic Toughbook. Περισσότερα θα βρείτε εδώ και στα δίκτυα, στην ιστοσελίδα